Λέκος ο Λεώνης, προπονητής στην Εθνική Ανδρών Ελλάδος. Δύο λόγια τι κάνετε εδώ σπίτι. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουν μαζέψει, γιατί ο δικός μου ρόλος είναι επικουρικός συναλλαγά και συμβουλευτικός. Έχουν μαζευτεί από τα κλιμάκια τα παιδιά για να απαντήσουν την καινούργια εθνική πέδο. Περισσότερο είναι μια γιορτή και μετά κατά δεύτερο λόγο του παιδιών και του βόλεϊ και κατά δεύτερο λόγο γίνεται και η επιλογή. Θέλω να πω αυτό ότι δεν πρέπει με αυτό το πράγμα ότι δεν πρέπει να αγχώνονται τα παιδιά, γιατί οι επιλογές της ζωής τους θα έχουν και πολύ πιο σημαντικές στην πορεία τους. Έτσι, επομένως, είναι σημαντική η επιλογή που γίνεται αυτή εδώ πέρα, η αξιολόγηση που γίνεται αυτή, αλλά δεν θα είναι η μοναδική που θα συναντήσουν στην πολύχρονη καριέρα τους. Και ότι η πόρτα της εθνικής, αυτό που λέω στους μεγάλους, ισχύει και για τα μικρά παιδιά, είναι πάντα ανοιχτή. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα που παιδιά δεν επιλέχθηκαν στην εθνική κορασί των εθνικών παιδών και όμως παίξαν στην εθνική ανδρών. Στόχος μας βέβαια είναι να περνάνε όλα τα παιδιά που θα φτάνουν στην εθνική ανδρών, γι' αυτό και γίνονται αυτές τις συναντήσεις, μέσα από τα κλιμάκια, μέσα από τις συγκεντρωτικές εθνικές παιδών στην κορασί. Και φυσικά με αυτή την αφορμή μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε και ένα σεμινάριο με τους συναδέλφους εδώ, τους περιφερειακούς προπονητές, όπου εγώ και ο Τάκης ο Φλόρος μιλήσαμε για συγκεκριμένα θέματα. Συμπεράσματα από αυτές τις μέρες παραμονής εδώ. Ο χώρος ήταν πάρα πολύ φιλόξενος. Σε ένα περιβάλλον που πραγματικά οι άνθρωποι κάναν ό,τι το δυνατόν καλύτερο. Εμείς προσέξαμε και με τον κύριο Φλόρο και την κατάκρισή τους και τη διατροφή τους. Ήταν άριστη και νομίζω ότι τα παιδιά θα πρέπει να μείνουν ευχαριστημένοι. Πάντα τηρουμένων των αναλογιών και κάτω από τις δύσκολες συνθήκες που περνάει η χώρα μας. Έτσι. Και πείτε μας και δύο λόγια τώρα για το μέλλον του ελληνικού βόλεϊ. Νομίζω ότι πλέον πρέπει να αναπροσαρμόσουμε πολλά πράγματα. Οι προπονητές το κάνουν αυτό εδώ πέρα. Πιστεύω ότι θα το κάνουν και σε μεγαλύτερο βαθμό και οι παίχτες. Και εύχομαι και οι παράγοντες να σταθούν αντάξει των περιστάσεων. Δεν πρέπει δηλαδή, θέλω να πω, σε καμιά περίπτωση να αφήνουμε τις εξελίξεις να βρίσκονται μπροστά από τις αποφάσεις που πρέπει να παίρνουμε. Πρέπει να, αν θέλουμε κάτω από αυτές τις δύσκολες οικονομικές συνθήκες που είμαστε, να είμαστε μπροστά από τις εξελίξεις. Αποφάσεις δηλαδή στην κέρια χρονική στιγμή. Άλλη μια ερώτηση. Φέτος γίνανε δύο πολύ μεγάλες διοργανώσεις στο γυναικείο βόλεϊ. Το All Star Games στη Λευκάδα και ο τελικός κυπέλλου του βόλεϊ γυναικών στην Πρέβεζα. Πόσο σημαντικό θεωρείτε είναι για την ανάπτυξη κυρίως του αθλήματος σε αυτές τις διοργανώσεις? Κατάλληλος να απαντήσει θα είναι ο κύριος Φλόρος που είναι στο κομμάτι των γυναικών. Εγώ ως προπονητής, ως ομοσπονδιακός προπονητής, θέλω να πω ότι η δυναμική του αθλήματος φαίνεται από την περιφέρεια. Όσο πιο σημαντικές διοργανώσεις και όσο μεγαλύτερα κίνητρα δίνουμε στην περιφέρεια, τόσο αναπτύσσονται καινούργιες δυνάμεις στην περιφέρεια του βόλεϊ που νομίζω ότι θα ανεβάσουν το άθλημα.